Ενότητα 1 αριθμοί αριθμητική, κεφάλαιο 1.6 κλάσματα. Ως κλάσμα ορίζουμε το μέρος ενός όλου. Ένα παράδειγμα κλάσματος είναι το 3 τέταρτα, όπου το 3 ονομάζεται αριθμητής και το 4 παρανομαστής. Η πράξη που μπορούμε να κάνουμε για να υπολογίσουμε ένα κλάσμα είναι η διαίρεση του αριθμητή από τον παρανομαστή. Ορίζουμε 3 τύπους κλασμάτων. Τα κανονικά κλάσματα, όπου ο αριθμητής είναι μικρότερος από τον παρανομαστή, για παράδειγμα το 3 όγδοα, τα μη κανονικά κλάσματα, όπου ο αριθμητής είναι μεγαλύτερος ή ίσος με τον παρανομαστή, για παράδειγμα το 9 τέταρτα, και τους μεικτούς αριθμούς, όπου έχουμε έναν ακέραιο συνδυασμένο με κλάσμα, για παράδειγμα το 2 και 1 δεύτερο. Ισοδύναμα ονομάζονται τα διαφορετικά κλάσματα που έχουν την ίδια τιμή, για παράδειγμα το 1 δεύτερο και 2 τέταρτα. Ισοδύναμα κλάσματα μπορούμε να παράξουμε εύκολα πολλαπλασιάζοντας ή διαιρρώντας με τον ίδιο αριθμό τον αριθμητή και τον παρανομαστή. Περισσότερα για τα κλάσματα στο κανάλι Zero to 42.